Τεστ, τεστ, τεστ. Να δούμε. Ακουγόμαστε καλά. Για να δούμε. Λοιπόν, νομίζω ότι όλα δουλεύουν μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, σήμερα λέμε να κάνουμε την απόβαση στην Νορμανδία. Το καλύτερο campaign πριν ο κακός ο Phil πάρει το Call of Duty. Το είχα τερματίσει το 2018. Είναι το παιχνίδι του 2017. Το είχα τερματίσει τότε το, με το που το είχε βγει, Day 1. June 6, 1944. D-Day. We're invading Normandy. About to take France back from the Nazis. Κάνω λίγο σιωπές γιατί πιστεύω ότι έχει ένα αρκετά καλό story. Μωρέ, κάνω override. Η αλλαγή για να μην γίνουμε ρόμπα λέμε να το δοκιμάσω στο regular. Αφήνω να παίζουν τα βίντεο. Ευχαριστώ Γιάννα ρε. Συγγνώμη, GGPT Gaming. Μόνο. Είναι για μένα από τα καλύτερα campaign, το είπα και στο τελευταίο stream. Και για παιχνίδι του 17 καλά κρατάει. Από ό,τι έχουν καταλάβει και οι παρέες στους Τσόγλανους, μου αρέσει αυτή η εποχή κάπως, δηλαδή με ενδιαφέρει. Για την ακρίβεια το παιχνίδι νομίζω είδα πριν στο Google. Βγήκε 25 Αυγούστου, κάτι τέτοιο, 2017. Άρα έχουμε κλείσει 8, 19, 20, 21, 22, 23, 6 χρόνια. Και σαν intro φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, έτσι. Η μουσική από πίσω επική. Έχεις τον Roosevelt να σου παπαγαλίζει. Το τι πρέπει να κάνουμε. Εντάξει μωρέ. Ευχαριστούμε για το follow bearded guts. Πιασάρικο όνομα. We're invading some frog beach I'm not supposed to even know the name of. Also, we can take back France from the Nazis. But the waiting's been half the battle. So he asked me for my wife. Γενικότερα παλιά το Call of Duty είχαν πολλά καλούς ηθοποιούς βάζανε μέσα. Έχω καιρό να... Τα τελευταία δεν ξέρω αν έχουν βάλει. He's always looking for trouble. If there wasn't already a war on, he'd be off trying to start one. Besides, I gotta keep all my fingers. I'm gonna take photo of the year. Styles says he's gonna be a photographer for Life magazine. Kinda looks like Clark Kent said when he takes off his glasses, the only thing that happens is he can't see shit. Now, Elo's the vet, but being honest, he's what Ma would call a bit of a rube. Okay, let's make this more interesting. Say, Michael. Αποφεύγω το να μιλάω όταν έχει cutscenes. I don't know. Oh, you could always push out. My money's on Zussman. Okay. I'm in. I can't watch. Just time me when I tell you. Back to my story. Me and my boys, we muscle our way into this poker game that the football team has going.
Αν μπορώ να πω ότι τα cutscenes έχουν και γενικότερα το παιχνίδι έχει καταφέρει ωραίο το κλίμα του Band of Brothers. Όποιος δεν έχει δει τη σειρά, που πιστεύω όλοι θα την έχετε δει, είναι εξαιρετική σειρά. Με Tom Hanks στην σκηνοθεσία, αν θυμάμαι καλά. That's not what she said last night. And enough bigotry for six. Man, who needs a stupid pendant anyway? Apparently you did. Yeah. I'm gonna give you something better. A real trophy, you'll see. Good luck with that. Oh! Briefing's at 1800, we're gonna be late. I got a Briefing's about to start. What the hell you boys doing? Then there's Sergeant Pearson. A real sweetheart. Well, you think you're special, huh? The Krauts are going to eat your lunch. No, not our lunch, Sergeant. Our lunch is secure. Watch your lips, Usman. On me. Ο Κόπανος. Ναι, Spielberg με Tom Hanks, σωστά. Τον Spielberg τον είχα καταξεχάσει. First Normandy, then the Rhine. We got this, Daniels. Bearded Guts, βλέπω ότι... θα κάνουμε καλή παρά εμείς οι δύο. Όχι, είναι τρομερό. Η αλήθεια είναι ψάχνω την σειρά σε Blu-ray, γιατί από ό,τι ξέρω δεν έχει βγει σε 4K και δεν θα είναι και σε καλή ανάλυση το 4K, γιατί είναι παλιά τα γυρίσματα. Αλλά είναι από τις σειρές που πραγματικά λατρεύω. Bearded Guts, είχες δει και το... με τους Ιάπωνες. Δεν θυμάμαι πως λέγεται τώρα. Pacific, κάτι, the Pacific. I'm talking about glory, gentlemen. True glory. Colonel Davis, you can't give a nice speech. His pep talk reminded me of the one Coach Johnson gave us on our Thanksgiving Day game versus Austin. I'm sure you remember we lost that game by 42 points. Pacific. Λοιπόν, ναι, ο Μάλεκ. Τον Μάλεκ, άμα σου πω ότι τον γνώρισα, όχι τον γνώρισα προσωπικά, τον γνώρισα πρώτη φορά σαν όνομα στο ένα exclusive που είχε η PlayStation, που ήταν αρκετά καλό παιχνίδι. Μιλάμε, έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε που είχα ασχοληθεί με όλα αυτά. But I'm damn sure gonna try. Until dawn. Ωραία, Bearded Guts. Αν δεν έχεις Google δίπλα σου, θα ανησυχήσω. Now, or never. Που έχεις τόσο που τα θυμάσαι όλα αυτά. Hey, I wish I was coming home to her. Yeah, just wait till we hit Paris. Seems like a long way off. Είσαι ένα Wikipedia. No digging in at the shore. Gotta advance. You need to stay low and do not bunch up. Stick to your training, you're gonna make it through. Δηλαδή, άμα σε ρωτήσω για αστροφυσική. Anytime, anywhere. Alright, give them hell, boys. Ήταν τρελή σειρά. No, sir. Πραγματικά, όποιος δεν την έχει δει, με τα χίλια να πάει να την δει απευθείας. Η αστροφυσική μόνο από στάθλη. Κι εγώ ούτε καν μέχρι εκεί δεν έφτασα. Άνε, down. Up. Down. Get down! Ωραία, φίλε, ο ήχος είναι τρομερός. Bearded Guts, ποιο είναι το τελευταίο παιχνίδι Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου που έχεις παίξει και σου άρεσε? Battlefield 5? Το έχεις παίξει καθόλου? Everybody ready! Here we go! Off the ramp! There's no cover! That was an armored
goddammit, drop it! Το Battlefield το 5 το έχεις παίξει καθόλου? Θυμάμαι όταν στο Medal of Honor το 2, το Breakthrough, Pacific Assault, ποιο ήταν, που είχε την αποβίβαση της Νορμανδίας και το έπαιξα για πρώτη φορά. Ωραίο γκόρι έχει, γκόρι έχει εδώ πέρα με τα αίματα και τα λοιπά. Όταν το έπαιξα πρώτη φορά, μου είχαν πέσει τα σαγόνια από γραφικά, από, το, από την ατμόσφαιρα. Γενικότερα ήμουνα σε μικρή ηλικία, ήμουνα με τα λεφτονεράκια. Ναι, αγάπη, μόνο για το Μόχα είναι... ήταν πολύ καλό για την εποχή τους. Και κρίμα που η EA κατέστρεψε το... τους κατέστρεψε. Και το τελευταίο Μόχα που είχαμε, με Medal of Honor που είχαμε βγάλει ήταν με το Ιράκ, κάτι τέτοιο, τέλος πάντων δεν είχε πάει καθόλου καλά. Και μετά το παρατήσανε κιόλας. Οπ, οπ, οπ. Daniel, use the banger, I'll cover you. After we breach, keep pushing towards the bunker. Πάντως για παιχνίδι του 2017 τα γραφικά κρατάνε πολύ καλά. Το οποίο δεν ξέρω αν είναι καλό φτιάξιμο του παιχνιδιού ή αν δεν έχουν εξελιχθεί τόσο τα γραφικά όσο θα θέλαμε. Ο ήχος είναι τρομερός. Δυσκολευόμαστε λίγο εδώ πέρα με τη ζωή. Είναι από τα πρώτα σημεία που είναι λίγο δύσκολα, μετά από εκεί βελτιώνεται. Το multiplayer, να σου πω, το είχα λιώσει πάλι, γιατί είχε αυτές τις μικροποστολές που έκανες, που έπρεπε να συνοδεύσεις ένα τάγκ, να προστατεύσεις, δηλαδή ήταν κάτι σαν... κάτι σαν objective, αλλά έχει ροή και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Thanks, bud. Αλλά... Ναι. Right, βέβαια, θα μπουν ποτέ, όλο το συζητάμε εδώ και χρόνια. Κάτσε να δούμε αν θα μπουν. Έλα ρε Φραντς. Πάμε κι άλλα χέλτ. Και σαν gameplay είναι, φαίνεται ωραίο, ακόμα και τώρα δηλαδή, το αισθάνομαι ωραίο σαν gameplay.
target area! That shit, let him have it! MGs are dead! Ain't nothing left! Get to the top! Άντε να δούμε, μακάρι μακάρι, γιατί έχει πολλά καλούδια τα οποία ήθελα να παίξω και είτε δεν είχα τότε την οικονομική άνεση ή τα ξέχασα απλά κάπως τον διάμεσο για να τα πάρω να τα δοκιμάσω. Δηλαδή υπάρχουν παιχνίδια Call of Duty που θα ήθελα να ξαναπαίξω έστω τα campaign τους. Grease Gun ή MP40, εννοείται MP40. Αυτό που έχει αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι. Αυτό που έχει αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι, το οποίο είναι το πιο ωραίο από όλα, το οποίο μου άρεσε σε παιχνίδι Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, γενικότερα σε πολεμικό, είναι ότι δεν έχει απεριόριστη ζωή. Πρέπει πάντα να έχει κάποιον φίλο κοντά να σου πετάει τα health. Αυτό κάνει τρομερή διαφορά στο gameplay. Έλα ρε. Άντε, γεια. Γίνα τρεις. Ρε, να τους αφήσετε. Το έχω μαγκώσει. Είδε, τελείωσαν οι σφαίρες. Το να μπεις εδώ πέρα με το Karin, αυτό ήταν καλή ιδέα. Ναι ρε φίλε, πω. Για Gran Turismo μόνο, ναι. Από ό,τι μάθαμε χθες είμαι μόνο για εκεί. Ευχαρίστως να το δοκιμάσουμε και το Gran Turismo. Πέτα. Φωνάω. Ας τον φίλο μου ήσυχα. Ας πούμε και τέτοιες σκηνές εδώ πέρα που προσθέσανε μέσα, που ένας αγκομαχάει με κάποιον άλλον. Είναι ωραίο. Smoke, now! Τι smoke. Τσαντάκια θα λέμε, όχι σμοκ. Ότι δεν... Οπα. Ρε, έχει κι άλλον! Έχει κι άλλους! Ωπα! Εντάξει, δεν είναι ο κατάλληλος τρόπος για να το παίζει κάποιος, το ξέρω. Με πιάνει λίγο η συνήθεια του μόχα να παίζει με rifle. Αυτό που σφυρίζουν τα αυτιά. Δεν έχει κάτι, δεν έχει κάτι. Ρε παιδί μου, η ατμόσφαιρα δεν είναι τρομερή. Λοιπόν, από τα... γι' αυτό που λέγαμε πριν, Bearded Guts. Για μένα το καλύτερο multiplayer παιχνίδι Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου που με έβαζε και στο κλίμα είναι ξεκάθαρα το Battlefield 5. Το γούστερα, το ερωτεύτηκα, δεν ήμουν ποτέ καλός. Αυτό μου το με ξενέρωσε λίγο.
Αλλά όταν μπήκαν και οι χάρτες από τη Ιαπωνία και τα λοιπά, ήταν πραγματικά σαν να βλέπω τις ταινίες. Πώς λέγονται, Ivo Jima. Λοιπόν, δεν έχει κάτι από εδώ. I'm going in. Άντρε ψόφα. Yeah. Από αυτό εδώ πέρα. Όχι ρε. Δεν έχω πληγή, θα πάρω το... Άσε να περάσω ρε. Μη γέμισε. Εντάξει, η διαφορά φαίνεται ότι παίζει κάποιος με μοχλό παρά με ποντίκι. Δεν είμαι και ο καλύτερος στα shoot 'em up games. Αχα, το θυμόμουν αυτό ότι είχε εδώ πέρα κάποιον. Λοιπόν, πήραμε και σφαίρες. Ω, ποια όπλα άφησα. Sorry, απλά έβλεπα λίγο το παιχνίδι. Ναι, το campaign στο Battlefield είναι κουραστικό. Δεν θα πω ψέματα. Είναι κουραστικό. Αλλά είναι το μόνο το οποίο μπορεί να σου βγάλει το συνέστημα ότι όντως πραγματικά αυτή τη στιγμή βρίσκεσαι σε πεδίο μάχης. Φραντς, σταμάτα. Πω. Μ' αρέσει εδώ πέρα οι λεπτομέρειες που βάλαν πηξίδα και γράψαν εκεί πέρα τα... τα μέρη. Wow. Okay. Ξεχάσαμε κάτι, δεν ξεχάσαμε κάτι, πάμε να δούμε. Δώσουμε σε μια ζωή. Αυτό είναι ένα mechanic το οποίο δεν το χορταίνω ποτέ. Έλα ρε, πρέπει να πληρώνει. Διερχάλτε μπες του μπλέτς τεν μαν. Θα κρατήσουν μέχρι τον τελευταίο άντρα. Είναι και κάτι άλλο αυτό το παιχνίδι. Τουλάχιστον όταν μιλάνε γερμανικά, έχουν πάρει γερμανούς ανθρώπους και τα λένε. Στο Call of Duty παλιά, στο Medal of Honor παλιά, είχε πάρα πολλούς πώς λέγεται, εντάξει, άκουγες ότι είχαν προφορά όταν μιλούσαν. QTE. Oh, 12 o'clock.
Come here, buddy. Αυτό πέρα ήταν από τα πιο σπαστικά σημεία, αν θυμάμαι. Πρέπει να τον κουβαλήσει τον τέτοιον. Get me the fuck out of here. We're gonna get you out of here. Stay with me. Πάρουμε και μια ζωή. Πάλι καλά το κάνουμε. Να κινείται σχετικά αυτόματα. Είδε. Τσάμπα ζωή χρησιμοποίησα πριν. We gotta take cover. Κρατάει πολύ καλά τα γραφικά, ρε παιδί μου. Έχω εντυπωσιαστεί. Δεν το. Ναι, είμαι και άστοχος. We're clear. Come on. You call that fucking clear? Πάντως, Γιάννη, αυτό που λες με την EA ότι πληρώνεις για το σερβερ, πού είχε γίνει? Κάτι μου θυμίζει, δεν το θυμώ το σκηνικό αυτό. I'm losing too much blood. Hang in there. Keep your head down. Did you get them? They keep coming. I'm out. Watch out. He's down. Let's go. Bravo, Palcarim. Πραγματικά είναι από τα. Α, για να παίξει custom, α. Οκ. Κατάλαβα τι λες. Νομίζω αυτό όμως το είχαν κάνει και πολύ παλιά. Αλλά άμα σκεφτείς ότι εδώ πέρα τα πιο βασικότερα παιχνίδια τους είναι pay to win. Καλησπέρα. Είδε. Oh man, I'm bleeding out. Just keep pressure on it. Almost there. Μη μου πεις Starfield. Come on up here, move, move. Okay, stay with me. Medic! I need morphine. You gotta hang on. Those girls in Paris are waiting for you. Really? Of course they are. How about another look at your girl? Γιάννα, ρε, είσαι τρόλ. You kidding me? It's okay. I can't see shit. Bramble the Mountain King, δεν το έχω παίξει. No. You have to stay awake. Hey! Daniels! I'm here. Help me. I need a goddamn medic! I got this! Go! He'll take care of him. I need you with me, Daniels. Listen up! Bearded Guts, ένα ερώτημα. Ποιο remaster ή remake θα ξαναέπαιζες? Μιας και βγαίνουν τόσα remake ή remaster. Εγώ αν ανυπομονώ για ένα remake είναι το Metal Gear 3. Cannons up the road. When we get to the farmhouse, be ready to engage. Move fast. We're showing that piece of shit. Take cover. Hit the MG. Πούσα. Είμαι και άστοχος. Mm.
Δεν μπορώ να στοχεύσω. Κανένας! Ποιος είναι αυτός? Όπα, δεν έχω καθόλου ζωή. Δεν τρέχουν όμως πολύ γιούρια. Πάρ' το MG ρε, πάρ' το MG. Από μένα θες να πάρ' το MG. Έλεος. Σε μια ζωή, δεν έχω ζωή, φύγε ρε μπροστά. Βάλα καμιά ζωή εδώ πέρα, όχι. Α, βρήκα. Το παίξα ζωή, δεν κατάλαβα. Ε, άντε, το πήρε στο MG. Που θα φώναζαν και οι Αμερικανοί. Και πάει η πρώτη αποστολή. Ένα γερό. Η πρώτη αποστολή είναι ένα πολύ ωραίο ξεκίνημα πάντα σε αυτό το παιχνίδι. Ωραία, επειδή είμαι σαν ατμόσφαιρα όμως είναι άπαιχτο. Ρε, όντως οι εφημερίδες κάθε πο... βγαίνουν τακτικά. What you did back there. Σάββατο εφημερίδες. I say we're even. We'll see this through. To the end. Ναι, to the end. Beachhead secured. Η ομάδα DLC Plus έχει πολύ καυστικό χιούμορ. Χθες τους είχαμε και live μαζί. Όποιος δεν τους έχει παρακολουθήσει, αξίζει να τους ψάξει μία. Νομίζω στο Facebook είναι σαν... Αν θυμάμαι καλά στο Facebook, σαν ομάδα, δεν είστε Bearded Guts. You came through when it counted. Thanks, sir. You'll be all right, son. Thank you. Yes, sir. Για να ρε, βάλε μια τα links μες στο chat, ρε. Αν μπορείς. Of course, I will. Facebook, Twitter και TikTok. Α, αυτό είναι. DLC Plus παντού. I don't know who the hell decided this was the best way to retake Europe, but
Και συνεχίζουμε την καμπάνια. To break out of Normandy. And the fellas, I'd say we're doing pretty good. Not good enough for Pearson, but nothing is. Maybe I'll get home by Christmas with a couple medals on my chest. But first, we gotta take Marinier. Schmeling versus LaMotta. Schmeling would have KO'd LaMotta. No way. And Schmeling's a Nazi. I'd shoot him in a heartbeat. Now they made him their poster boy. That guy didn't have a choice. We all got a choice. You know, Nietzsche said there was only That's enough mouth. All right. What about Lewis versus Sugar Ray Robinson? If we're talking 1938, Lewis Robinson wins hands down. Hey! Look who came back for more. I thought you were out another week. Not after I heard a bunch of tough SOBs were about to take Marinier. Όχι, το concept σας μπορώ να πω ότι την πρώτη φορά, όταν διάβασα τέτοιο, γίνω και λέω ότι ποιος κάθεται σκέφτηκε κάτι τέτοιο να το γράψει. Όταν είδα μετά ότι ήταν αυτή την εφημερίδα της Sony που βγάζατε, που έλεγε για το Xbox, μετά είδα και την αντίθετη πλευρά που είχατε βγάλει και εκεί κατάλαβα ότι εντάξει, είναι χιουμοριστικό και είναι άκρος καυστικό και τρομερό. Είναι τρομερή δουλειά. Καλημέρα στον Πιτέντο. Πιτέντο, σε θέλω να καταταχθείς και εσύ, ρε. Σε χρειαζόμαστε στην Ορμανδία. For Turner, shielding us is his noble calling. Let's move. The war just has a habit of getting in the way. Hop, hop, hop. Σε αληθινές συζητήσεις, α. All right, first platoon, we're rolling out. Let's go, let's go. You hear what happened to Sergeant Percy? Just that AIA. Βρήκα ένα μεμέντο. Κι άλλα. Δεν βλέπω κάτι να γυαλίζει, άρα συνεχίζουμε. Hey. You know, a wound like this takes 8 weeks to heal. I'm ready, Sergeant. You've got my word. Oh, your word. That don't mean shit to me. So you're good, huh? I'm just fine and dandy, sir. You got guts, Private. I just don't want to see him. Yeah. Tanks rolling! Hang on tight, boys. Τι ωραίο campaign. Πραγματικά είναι από τα πιο ωραία campaign που έχω παίξει από το Call of Duty. Like a lion likes a steak. Let's go, let's go! Looks like you're holding up all right. Yeah, how about yourself? I couldn't let you guys have all the fun. Για να ρε την Πέμπτη έχουμε Call of Duty multiplayer. You know why he's always writing you? Να ενημερώσουμε ότι έχουμε ακόμα λειτουργούν οι εγγραφές για eFootball 2024 διάδες. Όποιος θέλει να μπει μπορεί να δει στο bio μας τα links για να μπορεί να γραφτεί στο Facebook στην ομάδα μας. Matter of fact, he was the one who wrote him up. Pearson figures if he makes you a model platoon, he'll get it scrubbed. Only we're doing the scrubbing. Yeah, now you're getting it. It's why he's never gonna give up. He'd kill to have it removed. You know what I kill for? Decent grub. You just had supper. Hey, shit on a shingle doesn't count. Ξαναλέμε ότι χθες είχαμε ένα πολύ ωραίο αγώνα event με Forza. Τώρα την Πέμπτη μάλλον θα κάνουμε Call of Duty. Και Παρασκευή τελειώνουν οι εγγραφές και ξεκινάνε οι εκκληρώσεις για το τουρνουά eFootball. Είναι μια δραστήρια εβδομάδα πάλι. You guys hear that? It's headed this way! Stukas, inbound! Yeah. Mierda! Clear the tank! Mierda! Panzer!
Είναι λίγο την υπερβολικά χάζει για να με σκοτώσουν με τρόπο στα cutscenes εννοώ. Ω, ένα recoil που έχει αυτό το όπλο εδώ πέρα. Θυμάται κανένας πότε σταματήσει να τα μία να τα δίνει στον ελληνικό στρατό? Νομίζω το 70 ακόμα δίναν μία-ένα στους φαντάρους. Μαγκώνει όλοι τα δάχτυλα στο γεμιστήρα. Δεν έχω καλή κάλυψη εδώ. Όχι ρε τον δικό μου. Α, πες. Δεν άλλο όπλο έχει. Πάμε λίγο ζωή. Πω, πιο άστοχος πεθαίνεις. Πολύ πιο άστοχος πεθαίνεις, έλεος. Τρόμαξα, νομίζω ότι ζούσε ακόμα. Μια μάτα. Εννοείται παίρνουμε ξανά το car 98. Δεν έχει τίποτα, να τσιμπήσουμε. Ωπα, είναι σαν να ψάχνεις Γερμανούς στα άχυρα. Σταμάτα να μπαίνεις μπροστά ρε. Φριτς, όχι Φραντς, λάθος το λέω τόση ώρα. Ω, Τόμσον. Όσο και να αγαπάω τα γερμανικά τα όπλα, ένα Τόμσον πάντα πιο όμορφο. Οπ, οπ, οπ. Έλα ρε Νέβα. Πού είναι σφαίρες, άλλο δώσε σφαίρες. Χρειάζομαι σφαίρες. Οπ, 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 οπ. Οπ, δικός μου είναι αυτός. Support!
Δεν το θυμάμαι αυτό με το Thompson που λες, Bearded Guts. Δεν το θυμάμαι, πρέπει να το ρίξω μια ματιά αυτό το, αυτή τη σκηνή που λες. Αυτό τα δω. Μπα. Πάρουμε ζωή. First aid kit here. Where's the AA gun? Let's clean up these crowds and help our tanks out. Είναι αυτό το οποίο για μένα κάνει αυτό το παιχνίδι να ξεχωρίσει είναι και για τα mechanics που λέγαμε πριν, που έλεγα πριν για τη ζωή κτλ. Αλλά και το ότι κατά βάση είσαι όλη την ώρα μαζί με άλλους στρατιώτες. Δεν είσαι μόνος σου. Το κάνει να το αισθάνεσαι μακράν πιο πόλεμος παρά σαν να σου hitman σε μια άλλη χώρα και να σκοτώνεις μόνος σου. Και γιατί το νομίζω στο PlayStation το είχα παίξει και στο... στο Veteran, τελευταία δυσκολία. Το π.χ. αυτό εδώ πέρα το σημείο στο Veteran δεν το περνάς σχεδόν καθόλου, δεν γίνεται αυτό εδώ πέρα που πρέπει στο Veteran. Κυρίως αν είσαι τόσο ατζαμής όπως εγώ. Sorry, απλά άκουγα λίγο τον ήχο. Το κάνει ακόμα πιο ρεαλιστικό γιατί με μία-δύο σφαίρες πεθαίνεις. Δεν βρίσκεις πιθανά ζωή, δηλαδή θα πεθάνεις πάρα πολλές φορές. Αλλά αυτό το κάνει και πάρα πολύ ωραίο, μπορώ να πω. Πού είναι? Ten o'clock high, αλλά... Sorry, βλέπω ταυτόχρονα και το chat. Πού είναι 1 o'clock? Πού είναι 5 o'clock, να. Κι άλλα. Πω. Αυτό δεν τον είδα να έρχεται. Αφού είχε ακόμα έναν, τι it's all of them. Hey, Perez. Hey, Perez. You okay? They got my buddy Mills in the ambush, but we hit him back hard. The holdouts are dug in with packs up ahead. Gotta clean them out. All right, Pearson. Take a fire team through the orchard and find an overwatch position. After you soften up the packs, I'll lead the main assault with Perez. Yes, sir. Daniel, Zussman, you're with me. Come on. Daniel, hurry up and get to the road. If Perez says pack 38, the hell's that? German artillery. Οι πιο ενοχλητικές πίστες είναι αυτές με τα λεωφορεία, με τα τσιπάκια. Πω. Όπως αυτή είναι εδώ πέρα. Α, όχι, δεν έχει τώρα πίστα με τζιπάκια, αλλά ας θυμάμαι. Α, νομίζω κατάλαβα ποιο σημείο είναι. Μου αρέσει που είναι κινηματογραφικό παιχνίδι, ρε παιδί μου. Πω. Νοσταλγία σκέτη είναι. Να, yeah. Get out your binoculars. There's Perez and his boys. We're heading right into hell. Να και σκηνές από το Fury. Everyone open fire. I got eyes on two packs. Daniels, take out those crews. Pick up that sniper rifle, Daniels. Sergeant, call him out. One more. Opa.
Είμαι κι άστρος. Είμαι άστοχος, άμα λέω είμαι τζαμής. Έλα. Έλα ρε φίλ. Another enemy position just past the hedges. Fall in behind the tanks. Everyone fall in. Fall in. Let's put these rhinos to good use. All tanks forward. Θα πάω σε άλλο άρμα. MG42s. Stay behind the tanks. Inbound from the east. The rest in cover. Use the tanks for cover. You got crowds running out of the trenches. Πόσο το γουστάρω το σνάιπερ εδώ πέρα. Gunner, target that MG42 nest, right side, fire! Ω, ψόφο δεν έχει αυτός. Οπ, οπ, οπ. Ρίξε με το κανόνι μέσα ρε, το πιο λογικό θα ήταν αυτό. Έριξε. Send it this way. Με ζωή. Α, όχι, έχω ζωή. Α, και ακόμα ένα μεμέντο. Μακάρι, επειδή με κάποια στιγμή να ξαναβγάλουν ένα παιχνίδι δεύτερο παγκοσμίου πολέμου, είναι... ή έστω και πρώτο. Η μεγάλη διαφορά στο Battlefield το 1 ήταν πραγματικά αυτό που κάνανε με το πρώτος παγκόσμιος. Δεν ψοφάει, δεν ψοφάει, δεν ψοφάει. Ας το καλό. Άμα σου πω δεν τον είδα. Μαλακή έκανα. Μην ψοφήσουμε τώρα τέτοια ώρα. Δικός μου αυτός. Ούψ. Sergeant, give me the position. Κάτσε να... Α! Είχες φέρος τώρα, δεν είχες φέρος ο Thompson. Θα σε βάλουμε ζωή γιατί δεν θα ζήσουμε πολύ άμα δεν βάλουμε. Έλα ρε, σταμάτα να κουνιέσαι. Πού είναι? Πού είναι ο κανονιέρης? Α, τα είδα εκεί παραπάνω. Οκ. Τι είναι αυτό? Έχει και εδώ. Τρία ήταν, ωραία. Ένα άλλο όπλο έχει. Το μία ένα είναι ψιλοβαρετό.
Αυτή την κεραία σε ποιο άλλο παιχνίδι την είχα δει? Σε ποια σειρά ήταν? Αν δεν έρθει ο Αντρίκος δεν προχωράνε τα άρματα. Έλεος. Μην είσαι τόσο scripted. Εσύ, για να ρε, είναι η ατμόσφαιρα, είναι για μένα, είναι το παιχνίδι το οποίο έχει καταφέρει να έχει την καλύτερη ατμόσφαιρα μέχρι τώρα, πιστεύω. Είναι τρομερά όμορφη η ατμόσφαιρα, σου δίνει το συνέστημα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και μπορεί να είναι από τον Battlefield, δεν θυμάμαι. Νομίζω ήταν και σε ένα campaign, αλλά δεν είμαι σίγουρος ποιο ήταν. Κάτσε που πρέπει να πάω τώρα. Από εδώ. Α, αυτό είναι το σημείο που δεν μου αρέσει. Lieutenant. Αυτά τα πράγματα να μην βάζω μέσα θα ήταν πιο ωραίο το παιχνίδι. Alright, listen up. Charlie Company's under assault near the church. They need ammo and fire support. Send a squad immediately. Sir, we're already stretched pretty thin. Then stretch thinner. Yes, sir. Δυστυχώς όχι, δεν παίζεται co-op. Θα ήταν ό,τι πιο όμορφο αν έπαιζε και co-op. Νομίζω το έχουν κάνει πειραματικά, μόνο σε ένα-δύο παιχνίδια το είχαν δοκιμάσει με το co-op. Αλλά δεν ξέρω αν δεν είχε πάει καλά. Ούτε split screen δεν παίζεται. Η καμπάνια τουλάχιστον. Αλλά πραγματικά είναι σαν να βλέπεις ταινία και να δράσει μέσα. Αυτό το έχουν καταφέρει πάρα πολύ. Δηλαδή, σούμε, τα γραφικά από το cutscene στο παιχνίδι μέσα. Είναι πολύ όμορφα αυτά τα transitions. Είναι πολύ όμορφα αυτά τα transitions που κάνουν. Κάτσε βρε στην άκρη. Ουπς, πάει φρίτσι. Έλα ρε, πήγαινε θεία. Μόνο τον Grand Turismo ρε παιδί μου οδηγάς σαν άνθρωπος. Πες και πέσει Forza είναι. Το κίνησε αριστερά και δεξιά. Καλησπέρα, καλησπέρα. Αν είχε και λίγο πιο έξυπνα AI θα ήταν πιο όμορφο ακόμα.
Πραγματικά πρέπει να βγάλουμε ένα τίτλο ξανά ή... Όπα! Ούψ! Δεν ψοφάνετε. Εδώ και από τα μικρά. Κάνει κομμάτια. Τουλάχιστον έχει ωραία checkpoints αυτό το παιχνίδι. Πολύ βοηθητικά checkpoints. Να, το transition αυτό π.χ. από gameplay σε γραφικό, η διαφορά στα γραφικά από gameplay σε cutscene, η διαφορά στα γραφικά είναι τόσο μικρή που είναι απίστευτο. Έχουν κάνει τρομερή δουλειά. Και το παιχνίδι που είναι του 2017 είναι πιο εντυπωσιακό ακόμα. Excuse me, Sergeant. Isn't half the crowd army on the other side of those buildings? Shouldn't we find a better place to set up in perimeter? Sure, Private. Why don't you book us a room at the Ritz? Sure. He's scared as all. Why don't you worry about your own problems? Like how that side is gonna hold up tomorrow. I'm right as rain, Sergeant. Daniels, why don't you watch him? The only thing more dangerous than the enemy is pride. Rest up, boys. We take it at first light. Can't believe I'm fighting alongside Zussman again. Ah, και βρήκαμε όλα τα μεμέντος από αυτή την πίστα. 3-3. You think Pearson might go a little... γενικότερα εμείς καλά τα πάμε. Τώρα δεν ξέρω, sorry που απαντάω εγώ, γιατί είχες και συζήτηση μαζί με τον Γιάνναρα. Σε γενικές γνώμες εμείς καλά τα πάμε, ανεβαίνουμε σιγά σιγά, όσο μπορούμε να στριμάρουμε, στριμάρουμε και όσο μας διασκεδάζει ακόμα το συνεχίζουμε. Έχουμε τώρα πάρα πολύ ωραία παιδιά, ωραίες παρέες. Χθες κάναμε ένα πανέμορφο stream, αυτό ναι, γελάμε πολύ. Θες κάνω ένα πανέμορφο stream Forza την Πέμπτη, μάλλον πάλι Call of Duty, όπως κάθε Πέμπτη για τους λάτρες του Call of Duty. Τρέχουμε παράλληλα ένα τουρνουά ή football που τελειώνουν οι εγγραφές την Παρασκευή. Είναι ωραίο, είναι ωραίο. Και το πιο σημαντικό, είμαστε όλοι μια ωραία πανέμορφη παρέα και έχει πλάκα. You do it head on. It's the only way to earn respect. Understand that? Believe me, a man has to fight his own battles. But respect don't mean a lot if you get yourself killed. Just glad you got my back. Besides, good old St. Michael's watching over us, so we got nothing to worry about. Didn't realize you guys believed in that stuff. I'll take all the help I can get. Αυτό θα ήταν ένα ωραίο, θα ήταν ωραίο. Να σας δούμε μαζί σε μια ομάδα. Sorry, Paul. Listen, good kid. It's only natural to be scared. We need to head home, baby brother. From that day on, I swore I'd never let. Κοίτα, πιο χάλια από εμένα δεν πρόκειται να παίξεις. Σε ενθαρρύνω πραγματικά. Μπες έστω για την παρέα, γιατί και εμείς δεν. Hey, Turner will lead the maneuver element into the square. Our job is to lay down suppressive fire from that church. Any questions? Save them up, Styles. You win a gold star. Let's go. I think I'm his favorite.
Holy shit! I need cover fire on the left! Everyone else, flight, flight! Secure that house! Move it up! I'll cover you! Daniels, keep your head down! Να, δεν έχει κανέναν. Έλα ρε. Άμα σου πω δεν τον είδα. Πάρω μια ζωή. Όπλα. Έλα, έλα, ας με να βγω, ας με να βγω. Cover fire from the left. Enemies on the second floor. Το βλέπω, το βλέπω, το βλέπω, το βλέπω. Ζωή. Δεν πάει τόσο καλό όσο θα ήθελε αυτός ο γύρος. Έλα ρε. Δοκιμάσουμε άλλον τρόπο τώρα. Αεροπορία που είναι. Α, ωραίο, ωραίο. Έλα ρε, που την έριξε. Παιδιά, τώρα που εσείς παίζετε και το Modern Warfare 3, για να ρε, σαν gameplay σου φαίνεται πιο γρήγορο ή πιο αργό από το Modern Warfare 3? Γιατί εμένα μου φαίνεται μακράν πιο γρήγορο από το 2. Μόνο ένας. Α, οκ. Θέλω να το κατεβάσω, θέλω να το τσιμπήσω κάποια στιγμή επόμενο καιρό, γιατί ακούγεται ενδιαφέρον το πιο γρήγορα, αλλά πρέπει να το βρούμε σε μια καλή προσφορά. They've got the whole street locked down. We need smoke out there. Enemy troops, smoke out! Somebody help me! Grenade! You'll be all right. Ah, σώσουμε και αυτό πέρα το φιλαράκι μας. Get me out of here! Μάγκωνε στην πόρτα, μάγκωνε.
be a dead man if it wasn't for you. Got him! Let's go! Open fire! Turn up your head, don't bunch up! Ground infantry! Enemies inbound! Daniels, get on the half-track MGs! Τέτοια μου λες με τα ζόμπι και ξέρεις ότι έχω κόλλημα με ζόμπι και με κάνεις να θέλω να το πάρω. Όπα, το ζωκέρες. Ρατατατατατάμ, οπ, το ζωμπίδα. Χρειάζομαι σφαίρες όμως. Δεν έχει πουθενά εδώ πέρα κανένα από τα σφαίρες. Πάψε βρε κι εσύ ανυπόμονε. They must have run when they heard us coming. Crowds left some supplies. Stock up before we get to the tower. Εσύ, είμαστε τώρα για σκαλώματα. Έχουμε φάει σκάλωμα με το Forza. Φάγαμε σκάλωμα με το Forza. Θα φάμε σκάλωμα μάλλον με το Alan Wake. Άμα φάμε τώρα σκάλωμα και με το 3. Θαυμάζω τον ήχο ρε παιδί μου σε αυτό το παιχνίδι, είναι τρομερός ο ήχος. Και το gunplay του είναι πάρα πολύ ωραίο στην αίσθηση. Το recoil μου μέσα. Πάμε. Έχει έναν άλλον. Δεν έχει τίποτα. Α, έχει έναν κάπου στο βάθος. Αυτό το skill που έχει ο τέτοιος ο Pearson που βλέπει μέσα από ντουβάρια και τα λοιπά είναι ωραίο, βολεύει. MP40 δεν το συζητάμε. Moving to the door. Crowds are down on our fighters. Tusman, Aiello, get out there and hit those guns. Yes, Sergeant. Daniel Stiles, you provide overwatch from the tower with me. Just glad it's gonna be you up there. No pressure. Don't worry, I've got your back. You better. Κινεζιάρι ερώτημα. Everybody up the stairs, let's move. Street Fighter ή Mortal Kombat. Θέλω να πάρω ένα fighter, μπας και φάω και μου κάτι τέτοιο σκάλωμα. Get to the ladder. Get away from the window. You want to give away our position? Hope nobody's scared. Καλά αυτά. Πας κοντά στο παράθυρο και σου λέει να μου φύγεις από το παράθυρο. Come on, get up here. Για να ρε αυτό που έλεγες πριν. Είχε τώρα αυτή η σκηνή. Δεν σου θυμίζει το διάστρατιώτη Ράιαν που καθόταν όλος με το σνάιπερ πάνω στο... στο καμπαναριό. Clean shot!
Two more! Daniels, hit those snipers! German, left flank! He's down! There's another AA gun in the courtyard! It's unmanned! Keep an eye on it! They're close! Not bad! Mop up the rest! Firing! Two more! One more! Put those fuckers. Finish him off! Clear! Yeah! They did it! Εννοείται ρε συνεχώ. Είναι και ένας λόγος που παίζω συχνά τέτοια παλιά παιχνίδια και μου αρέσει τα στριμάρα. Όχι, είναι παιχνίδια που τα έχουν παίξει σχεδόν όλοι. Αλλά συχνά τα ξεχνάμε. Και έτσι για μια υπενθύμηση, παιδιά, αξίζει. Δώστε ακόμη μια ευκαιρία στην σημερινή εποχή να τα ξαναπαίξετε. Σίγουρα έχει κάποια πράγματα που συγκριτικά με σήμερα μπορεί να είχαν βελτιωθεί. Θα μπορούσε να είχαν βελτιωθεί, αλλά κρατάει πολύ γερά και εντυπωσιακά καλά για την το σήμερα. Ένα από τα επόμενα παιχνίδια που θέλω να παίξω κάποια μια φορά είναι το Vanguard, αν και από όσο έχω ακούσει δεν έχει και τα καλύτερα. Can't move! Hit those guns! Squad needs support! Τους ξεπαστρέψαν. Α, τα καταφέραμε. Δεν ξέρω, Γιάννερ, το Vanguard το έχεις παίξει. They're getting closer to the flak guns! Crowds on the rooftops! Can't let them hold the high ground! There you go! Got him! Daniel, Krauts at the end of the street. Ωρε παιδί μου. Good one, Daniels. They're taking fire from behind. Half track on their rear. They're getting surrounded. Germans got them surrounded. Γέμισε. Got him! What the hell was that? Must be Turner! Got it! Cover him so they can support Zussman! Το Vanguard είναι σίγουρα ένα από τα παιχνίδια που θέλω να παίξω, αν και αυτό το είχαν κατακράξει. Και αυτό εδώ πέρα το είχαν κατακράξει για την εποχή όταν είχε βγει, αν θυμάμαι. Focus on our squad! Clean shot! Αλλά προσωπικά για μένα είναι από τα πιο γερά campaigns του Call of Duty, στην ιστορία του Call of Duty, τουλάχιστον της τελευταίας δεκαετίας. Τώρα στο Modern Warfare 3. Το καμπαναριό. Ναι. Εντάξει, okay, είναι λίγο. Είναι λίγο επιτεθέμενο κολόφαρδος και δεν έχει πεθάνει καμία φορά από όλα αυτά που έχει περάσει. Oh, πού είσαι? Καλημέρα ρε Σπάρτακε. Τι κάνεις παλικάρι μου?
Εντάξει, για multiplayer έτσι δεν θα μπαινα τώρα για το Vanguard. Καμπέιν θα ήθελα να δω. Αλλά νομίζω το κάνανε πάλι cinematic, αλλά... Το έκαναν cinematic με άλλους τρόπους. Δράση πάνω σε τρένα, αυτοκίνητα. Θέλω δράση στον πόλεμο, στη μάχη. Και όπως είπα, είναι αυτό εδώ πέρα που μου αρέσει. Να έχεις μια ομάδα 8-9 άτομα και να νιώθεις ότι είσαι μέλος σε μια ομάδα στρατιωτών, όχι να είσαι μόνος σου εναντίον ολόκληρο τάγμα γεμανών. Η αλήθεια είναι ότι προτιμώ τέτοιο στυλ campaign με δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο παρά τα πιο καινούρια. Εντάξει, ωραία αλλαγή και τα καινούρια. Άμα έχει μόνο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο θα ήταν βαρετό. Και όποιος θυμάται δηλαδή εποχή 2000, κάθε τόσο είχε δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Ήταν μια ωραία αλλαγή αυτή που έχει κάνει το Call of Duty να πάει σε κάποια καινούρια. Αλλά για την ώρα μου έχει στερέψει ο δεύτερος παγκόσμιος και θα ήταν ωραίο να ξαναβγει κάτι έτσι με ένα ωραίο campaign. Εδώ με χρειάζομαι. Έλα. Ωραίος. Εντάξει, δεν χρειάζεται να έχει λεμβίδα, απλά νόμιζε ότι έχει κι άλλους. Άντρα, πού είναι... Έλα ρε Σπάρτα και leaderboard, ε. Έφαγε delay για το 2024 το Warhammer. Ένα παιχνίδι που έφαγε delay και το ανυπομονώ είναι το City Skylines που είναι μπει και στο Game Pass. Ενημερωτικά τώρα αυτή τη στιγμή παίζω από Series X, άρα δεν είναι από PC με mods κτλ. Παίζω κανονικά. Απλά το λέω για να το ξέρετε ότι ό,τι παίζω αυτό θα παίζετε και εσείς να το ξαναδοκιμάσετε. We brought him Hitler's head on a silver platter. He'd complain about the shine. We keep fighting like we did today. War will be over in no time. That's why we gotta make the big plays now. All right. Εντάξει, να σου πω, αυτή τη στιγμή δεν με ενοχλούν τι παιχνίδια τρώνε delay, γιατί έχουμε τόσα παιχνίδια να παίξουμε, να χαρούμε. Που... πραγματικά δεν μου λείπει να παίξουμε... Λοιπόν, για τελευταία πίστα... λέω να βάλω μία από τις αγαπημένες μου. 6 weeks now since Turner was killed and I got promoted. It's Christmas. We're digging into the hard days. Στο Harden να το ξαναπαίξω θα φάμε ώρες. We lost our protector. Ναι, έχει βγει σε PC. All I wanted was to come home. Η αλήθεια είναι ότι now that Pearson's in charge. Το σκεφτόμουν να το ξαναδοκιμάσω λίγο στο PC, γιατί έχει... είναι πιο εύκολο στο PC να το παίξει, η αλήθεια είναι το Skylines. Pearson made farm boy over here a corporal. I wonder what you think of that. Άδωμα. Αλλά άμα είναι στο Game Pass τσάμπα,
Έλα ρε το κράζω, δεν το έχω παρατηρήσει. Γιατί το κράζουνε. Lucky son of a bitch. You're always first. Right. Keep eyeballing me. Yeah, get your jollies tonight, boys, because tomorrow when that convoy comes through, you're gonna be on the front line defending it. And Turner's not gonna be there. Easy. Easy. You're corporal now, huh? You know, see how fucking easy it is. Oh, oh, oh. Κρίμα. Πραγματικά κρίμα. Το πρώτο ήταν. Είχα λιώσει ώρες απάνω στο πρώτο το παιχνίδι. Τώρα στο δεύτερο, να δούμε. Αλλά όπως και να έχει, περιμένουμε Tekken σε δύο μήνες. Σε ένα-δύο μήνες. Το. Παντόρα, πώς λέγεται αυτό το. Με τις πράσινες εξυγίνους. Το Avatar. Έχουμε τόσα παιχνίδια να παίξουμε φέτος που δεν. Συν το backlog. Σκεφτόμουν χθες τι έχω να παίξω από το backlog. The Crew Motorfest, θέλω να το δοκιμάσω. Mortal Kombat, Street Fighter, Diablo. Nice boots, 26 Ιανουαρίου, είναι κοντά σε. Την άλλη εβδομάδα είναι σχεδόν. Να περάσει τόσο γρήγορο καιρός να το καταλάβουμε. They weren't doing the replacement, Hagar. Where's that farm kid I used to know? You see him, give me a holler. Hell of a Christmas, eh, Philip? Oh, yeah. Ναι, και το. Πώς λέγεται το άλλο που θέλετε να παίξω. Που λένε ότι γαμάει και δεν το είχα ευκαιρία να το παίξω. Ήταν το. Που είναι από τα Souls Like. Any extra coats or blankets? Όχι το Life of P, το άλλο, το. Που είναι Dark Souls, αλλά που το κάνουν ανοιχτό χάρτη. Όχι Lord of the Fallen. Αγνωστό. Το είχατε παίξει όλοι σας και το λέγατε ότι είναι τρομερό και δεν. Και δεν μπήκα ποτέ στη φάση. Το Elden Rings, ακριβώς. Όχι ρε Γούλον. Αν και αυτό ήταν, από ό,τι άκουσα ήταν ωραίο που το δίνανε και στο Game Pass. Press to find the objective. Okay. Όπα. Και χριστουγεννιάτικο δέντρο στολίσανε. Έλα, πού εδώ. Which bring us? Chocolate? My socks? Shit. Crouch over the hill. 12 o'clock. Gun jam. Daniels, take him out. Αυτό κι αν είναι σκηνή Band of Brothers. Το μόνο που λείπει τώρα είναι να περάσει τίποτα το. Να πετάνε ο Βίδες στη Γερμανία. Γουλόνγκ. Εντάξει, η Αντώνη μας είχες πει τότε το πόσο τρομερό είναι το Γουλόνγκ. Το τερμάτισε τελικά ποτέ. Alongside such a fine engineer. Howard was part of the company that took the ridge.
can't believe they let him fight. Oh, yeah. Even let us die. Now, when this convoy rolls through, Krauts are gonna unleash hell. Άρα, Σπάρτακε, πότε θα ξαναμπείς, Forza? Sergeant, we should call in air support. Look at that. Daniels here just remembered he was a corporal. Radio's working now. Yeah, I wouldn't count on any help. Our flyboys got their hands full. Now we just gotta make sure these guys get to run. Protect the convoy. Αυτό ακόμα και είναι αγαπημένη μου πίστη, γιατί μου θυμίζει κιόλας Band of Brothers. You all right? I'll live. They're softening us up for an attack. We need to find Pearson. Να δει, ακούγουμε. Εγώ δουλεύω το απόγευμα, κάτι να τον προπάω κιόλας. Είχα ένα τηλεφώνημα για πρασκόσμη, γι' αυτό έκλεισα τον είχα. Εγώ σε λίγο προπάω για δουλειά έτσι κι αλλιώς, άρα όπως είπαμε μετά αυτή την πίστα θα το κλείσουμε. We need to move now. Lead the way. Topsy turvy. Wait until I punch you in our nose. Hey, you get it done. Howard dies, we're all screwed. Daniels, let's go. Crowds are coming. Get to the radio. She's coming from the one. Get to the radio. Daniels, help me get this radio. I got it. Oh. Shot to hell. It's gonna take some time. Keep him occupied. What are you saying? Back out. Block the tree line. Grenade out. Shit. Shit. Θα πάλι μια σφαίρα αυτό εδώ πέρα το όπλο, γι' αυτό δεν μ' άρεσε ποτέ. Τόσο που πάει έτσι μόνος του ελεύθερος. Είμαι και τόσο άστοχος που... Έχει και από εκεί κόσμο. Ναι, είναι από τα καλύτερα όπλα, δεν διαφωνώ, αλλά... Κάτσε, γιατί... Είναι από τα καλύτερα όπλα, μην καταλάβεις λάθος. Εννοείται και παίζω από το Xbox, ρε. Το Xbox παίζω. Ναι, είναι από τα καλύτερα όπλα. Ναι, σου σπαγεί τον ήχη όσο μου λέγανε οι άνθρωποι που τα χρησιμοποιούσαν παλιά. Αλλά... Εντάξει, μωρέ. Συγκρίνεται τώρα με το... K98. Το Mauser των Γερμανών. Hold formation. Stay tight to the big birds. Κοίτα εδώ. No.
let's get near the front of the flight room. Ρε παιδί, το 2017 μέχρι σήμερα αυτό το παιχνίδι έχει κρατηθεί πολύ καλά. Μακάρι να μην ήταν τόσο script λίγο χειρισμός. Πώς προβλάω. Α, αργεί λίγο. Άμα, φιλικά όντως θα πρώτα γυρίσω. Λίγο δύσκολες να πεις χειρισμός και τόσο. Βασικά τώρα αυτό που θυμήθηκα είναι ότι ένα άλλο από τα αγαπημένα μου παιχνίδια Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου που το έχει και το Game Pass είναι το Medal of Honor Airborne. Πάμε να ξαφνικά την αλλά σαν ατμόσφαιρα, σαν ήχο, σαν τα πάντα, δεν μπορώ να σταματήσω να το θαυμάζω, είναι τρομερό. Δεν μπορώ να βρω έναν, έλα, να πω. Το ανάποδο του χειρισμού αυτών πρέπει να με αλλάξει τελικά. Hmm.
Α, δεν έχουμε και αεροπλάνα. Hey, ναι, ρε, το ξέρω, το κατάλαβα. Τι κίνηση κάνει αυτό, ρε. Εδώ πέρα, παιδιά, σας δείχνω πώς να μην το παίξετε. Approaching the target area. Give those heavy some room. Cut the chatter and form up on me. Τα λέμε, ρε Σπάρτακε. Εννοείται και με καλούς οι μαγειρικοί. Σπάρτακε, τα λέμε, ρε, οι επόμενες μέρες. Τώρα θα μπούμε Forza, θα μπούμε Gran Turismo, θα δούμε, αλλά κάτι θα μπούμε. Α, retreat. Ξέρει αυτό το ότι όταν πυροβολάς αλλάζει κάμερα. Πάμε στο αγαπημένο όπλο του Σπάρτακου. Go to the left flank. Ο Κυριάκος πήρε το Mortal. Άμα σου πω και εγώ το σκέφτομαι να τσιμπήσω το Mortal επόμενο καιρό. Αλλά δεν ξέρω τι να πάρω, Mortal ή τέτοιο. Ή Street Fighter. Βγαίνει και το Tekken σύντομα. Μόρτα έχει πολύ ατμόσφαιρα, ε. Για, μα το με χτυπάει στον νεύρο εκεί πέρα, το... της ατμόσφαιρας είμαι ατμοσφαιρικός άνθρωπος. Πού είναι ο... έλα, δώσουμε. Άντε, ρε. Πού είναι ο Πίρσον, άτος. Έλα, είμαι τερμακάλυπτος. Ωχ! Είχα ξεμία από ζωή. Ρε Γιάννα, ρε, γιατί βάζεις τώρα λάδι στη φωτιά. Πού είναι?
Πού είναι τώρα το κόψι, να το δεύτερο μισό. Το κλαδί νόμιζε ότι είναι άνθρωπος. Έλα ρε πια, γκρινιάρι. Hold the line. Μήπως θέλω μια Panzerfaust. Πριν καν αρχίσει η μάχη, ο άλλος τραυματίστηκε. Έλα ρε. Έξω. Πέθανε. Πάμε που είναι. Πού να δεις. Άρα μάλιστα. Όχι ρε γάμο, το στέψα. Α, το πέτυχα. Ωραία. Πώς τρέχαν τότε γύρια. Αν τρέχαν κιόλας τόσο γύρια. Και λεπτά ρίξα. Όχι, πέθανε. Ράλιον Πίρσον. Πού είσαι ρε Πίρσον. Πόλο φωνάζεις. Go! Get the cover! Awesome! This way, man!
Let's go! Ένα. Έλα, έλα, δώσ' το, δώσ' το. Α, ωραία αποστολή, πλάκα έχει αυτή. Εκτός από το κομμάτι με το αεροπλάνο. Longest piercing out of his goddamn mind. That's above my pay grade. You'll probably get a medal for it. Well, I wasn't so bad. We're all lucky to be alive. Αίματα παντού, κράνια, κεφάλια, σώματα. Yes, sir. Be quick about it. Εννοείται και πρέπει να κάνουμε ένα event. Ναι, την άλλη τρίτη έτσι ένα fighting game καλό είναι, πλάκα θα έχει. Despite Pearson's best efforts to kill us, we made it and defended the convoy. Λοιπόν, παιδιά. He's Hail Mary dead in his tracks. Τώρα για το τι θα κάνουμε την τρίτη, αν θα είναι fighting κάτι άλλο. Α, θα το συζητήσουμε. Μπορείτε να πάρετε στο link μας, στο bio, μπορείτε να δείτε το link και την σελίδα μας στο Facebook για να πάρετε μέλος στη δημοσκόπηση. Για να πείτε εσείς τι τουρνουά θέλετε να κάνουμε την άλλη τρίτη. Μικρό event, όχι τουρνουά. Υπενθυμίζω, μέχρι την Παρασκευή είναι οι εγγραφές για Pro Football 2v2 ή Football, όχι Pro Football, ή Football. Και την Πέμπτη έχουμε Call of Duty. Αυτά έχουμε για τώρα για το κοντινό μέλλον. Σας εύχομαι να έχετε ένα υπέροχο μια υπέροχη μέρα. Βροχερή πιστεύω και εσάς, γιατί σε εμάς είναι βροχερή. Και να περνάτε καλά, ρε παιδιά. Καλή εβδομάδα, καλό υπόλοιπο.